Να μείνουμε στον κόσμο της τεχνολογίας και να γνωρίσουμε νέους οι οποίοι ξεδιπλώνουν το επιχειρηματικό τους δαιμόνιο μέσω διαδικτύου. Τι κάνουν, επενδύουν στη δύναμη του ίντερνετ και σε πρωτότυπες ιδέες και έχουν στήσει μάλιστα επιτυχημένες δουλειές. Να τους γνωρίσουμε. Ο νέος μπορεί να διαλέξει το επίπεδο σπουδών, δηλαδή... 2 χρόνια πριν η νεαρή Μαριάντζελα Λέστου εγκατέλειψε μια σίγουρη καριέρα στο μάρκετινγκ πολυεθνικής εταιρείας για να γίνει η ίδια αφεντικό του εαυτού της, δημιουργώντας τη δική της επιχείρηση στο διαδίκτυο. Πάντα ήθελα να κάνω έτσι τη δική μου επιχείρηση και είχα πολλές ιδέες και offline και online. Αλλά έτσι το Look for Studies, δηλαδή ένα site ολοκληρωμένο με πληροφορίες για σπουδές, αποτελούσε έτσι και την πιο, ας πούμε, υποσχόμενη ιδέα. Στα 28 της μόλις χρόνια η νεαρή επιχειρηματίας διέθεσε τα χρήματα που θα έδινε για ένα αυτοκίνητο μεσαίας κατηγορίας και κάνει ήδη χρυσές δουλειές. Τα πρώτα μάλιστα συμβόλαια είχαν υπογραφεί πριν καν βγει το site στον αέρα. Για να ξεκινήσει κάποιος μια επιχείρηση στο διαδίκτυο χρειάζεται καταρχήν μια πρωτότυπη ιδέα. Στη συνέχεια να κατοχυρώσει ένα όνομα.gr, να βρει την εταιρεία που θα κατασκευάσει και θα φιλοξενήσει το site και στη συνέχεια να βρει τρόπο να την προωθήσει. Όλα αυτά ξεκινώντας αρχικά με ένα κεφάλαιο 1.000 ευρώ. Αυτό ακριβώς έκανε και ο 37χρονος Αλέξης Φαράκος που δημιούργησε ένα μεγάλο site ηλεκτρονικού εμπορίου με 20.000 επισκέπτες καθημερινά. Ανά πάσα στιγμή το e-market έχει γύρω στις 100.000 διαφορετικά προϊόντα που μπορεί να βρει κανείς, από καρφίτσα μέχρι και αυτοκίνητο. Η επένδυση στο διαδίκτυο αποδίδει τελικά? Αποδίδει και μπορείς με σχετικά λίγα χρήματα να δημιουργήσεις μια παρουσία στο ίντερνετ. Από 1.000 ευρώ και πάνω μπορείς να φτιάξεις ένα δικό σου site. Σύζυγος και μητέρα 2 παιδιών, η Κατερίνα Πετροπούλου δημιούργησε το δικό της site με πρωτότυπες και οικονομικές λύσεις για γάμο και βάφτιση. Το ίντερνετ είναι η δουλειά του μέλλοντος. Στο site υπάρχουν κάποιες μοναδικές και πρωτότυπες δημιουργίες σε μπομπονιέρες, προσκλητήρια και διακοσμήσεις. 2 μήνες πριν η δραστήρια μητέρα εγκατέλειψε την καριέρα της στον χώρο της διαφήμισης για να ξεκινήσει τη δική της διαδικτυακή επιχείρηση στο σπίτι. Ιδίως για τις μαμάδες που θέλουν να είναι κοντά στα παιδιά τους και να περνάνε κάποιες ώρες στο σπίτι χωρίς να ξοδεύουν ένα 8ωρο σε κάποιο γραφείο, είναι η κατάλληλη δουλειά.